Όταν έγινε αυτό, ξαφνικά ήταν λες και κόπηκε το ρεύμα. Ρώταγα κατευθείαν τη μαμά μου τι έγινε, μήπως να δούμε αν έγινε κάτι, αν άναψαν συναγερμοί έξω, γιατί σε εμάς όταν άναψαν συναγερμοί κόπηκε και το ρεύμα. Και ήταν σοκαριστικό και τρόμαξα λίγο, αλλά και μετά έβγαλε κανένα σήμα. Έβλεπα την ΕΡΤ και ξαφνικά κόπηκε η σύνδεση, έγινε μαύρο και ότι αισθάνθηκα, εντάξει, μία απογοήτευση. Έρχεται το μαύρο και για τη χώρα. Αυτό μου ήρθε στο νου εκείνη τη στιγμή. Εγώ σαν πολίτης Έλληνας αισθάνθηκα πολύ άσχημα. Αυτό που ένιωσα εγώ ήταν μια απλή αγανάκτηση. Δυστυχώς. Θυμός και οργή, τίποτα άλλο. Άσχημο συναίσθημα. Δεν ήταν καλό. Δεν το πίστευα και πανικόβλητη άλλαζα κανάλια να σιγουρευτώ ότι όντως είναι. Από την ΕΤ1, ΝΕΤ, ΕΤ3. Στεναχωρέθηκα πολύ, αισθάνθηκα θλίψη αμέσως μετά. Έπεσε το σήμα και νιώσαμε απογοήτευση, στεναχωρηθήκαμε γιατί ήταν κρατικά κανάλια αυτά. Άλλο να το ακούς και να το περιμένεις και άλλο να το βλέπεις. Η ίδια η εικόνα ήταν ένα μεγάλο σοκ και η αλήθεια είναι ότι δεν πίστευα ότι θα το κάνανε. Κάποια στιγμή έκλεισα τη τηλεόραση και συνέχισα να βλέπω μέσω ίντερνετ, οπότε και συνεχίζω να τη βλέπω ακόμα και σήμερα. Μάλιστα έπιασα και τον πατέρα μου να την βλέπει που μένει στη Κρήτη, το πήρα τηλέφωνο για μια άσχετη δουλειά και άκουγα από πίσω την ΕΡΤ και τη λέω τι έγινε ρε μπαμπά και εσύ πειρατική ΕΡΤ βλέπεις. Εκεί φτάσαμε να βλέπουμε πειρατική ΕΡΤ. Και βέβαια το βλέπαμε. Βλέπαμε και την κυρία Στάι, βλέπαμε όλους. Καταρχήν είχε αθλητικά. Βεβαίως, πώς δεν βλέπαμε ΕΡΤ. Βεβαίως. Βλέπουμε τα πάντα. Και το ντοκιμαντέρ και την άλλη που πάει και κάνει το δούσι, την άλλη πώς λένε την κοπέλα τη... Ναδάκια, πώς λένε. Δεν θυμάμαι, τέλος πάντων. Λοιπόν, βλέπουμε ενδιαφέροντα θέματα. Και στα παιδιά δεν δείχναμε τίποτα από τηλεόραση, εκτός από το αγαπημένο μας ουράνιο τόξο και τα ντοκιμαντέρ στην ΕΤ3. Για μένα το δημόσιο ραδιόφωνο και η δημόσια τηλεόραση είναι το μονόγραμμα, είναι το παρασκήνιο, είναι εκπομπές λόγου, είναι τα ντοκιμαντέρ, είναι στο ραδιόφωνο το τρίτο πρόγραμμα, ήταν η Λιλιπούπολη με την οποία έχω μεγαλώσει. Μου λείπει, κάτι μου λείπει. Και τα άλλα κανάλια, να ήθελα να δω κάτι, οπωσδήποτε θα γύριζα και στην ΕΤ, στην ΕΤ3, στην ΕΤ1 να δω τι έχει. Δηλαδή πάντα περίμενα ότι θα έχει κάτι που θα με ενδιαφέρει. Περίμενα ότι θα έχει κάτι διαφορετικό από τα άλλα κανάλια. Δεν υπολογίζεις κανέναν. Δεν υπολογίζεις κάποιους ανθρώπους που παρακολουθούν τηλεόραση, τους ίδιους τους εργαζόμενους. Δηλαδή, νομίζω ότι είναι κάποια πράγματα που γίνονται έτσι πολύ πρόχειρα και πολύ στον αέρα. Δεν υπάρχει καν έτσι μία σειρά τέλος πάντων, να το πούμε. Δεν ανήκω πουθενά, αλλά δεν μπορώ να... Είναι από τη φύση μου το να μην δέχομαι τέτοιες πράξεις. Δεν μπορώ να τις καταλάβω αυτές τις πράξεις. Το θεωρώ πολύ άκομψο μεν, αλλά σίγουρα κάτι έπρεπε να γίνει με την ΕΤ, διότι όταν αυτή τη στιγμή υπάρχουν 1,5 εκατομμύριο άνεργοι και δεν έχει ανοίξει μύτη, τώρα η ΕΡΤ κάτι έπρεπε να γίνει. Διότι από χρόνια μας λένε και από χρόνια ξέρουμε ότι όποιον θέλαν να βολέψουν οι διάφορες κυβερνήσεις που έχουν περάσει, τους χώνανε στην ΕΡΤ. Εάν λοιπόν αυτοί κάποιοι θα πρέπει να φύγουν από εκεί, είναι είπαμε οι κύριοι εγκάθετοι, τους οποίους η κάθε κυβέρνηση κατά καιρούς τοποθετούσε με κάτι μισθούς, ξαναεπαναλαμβάνω τόσους. Δεν με πείραξε γιατί έχω μάθει να δουλεύω. Κάποιοι δεν έχουν μάθει να δουλεύουν και μόνο να πληρώνονται. Οπότε, έτσι δεν είναι. Είναι μαύρο. Είναι απογοητευτικό πολύ. Χαίρομαι που δεν ήμουν αυτή τη στιγμή να δω αυτό το πράγμα. Γιατί ό,τι κόβεται, καταργείται, είναι ένας θάνατος για μας. Τελικά έπεσε το μαύρο. Σαν πένθος. Και την επόμενη μέρα που άνοιγα την τηλεόραση και έβλεπα αυτή τη μαυρίλα, σαν πένθος, ναι. Σαν έχασα κάτι
κάτι αγαπημένο, κάτι δικό μου, κάτι... Έτσι όπως χάνουμε ένα δικό μας άνθρωπο. Τη στιγμή που έπεσε το μαύρο στη τηλεόραση δεν το είδα. Ίσως και καλύτερα, γιατί για μένα συνεχίζει ακόμα να παίζει. Με λένε Άννα Σακιώτη, έχω μανάβικο 28 χρόνια. Ονομάζομαι Στέφανος. Έχω κάνει αρκετές δουλειές. Η τελευταία μου ήταν μάγειρας. Γιάννης Μαρίνος, χημικός μηχανικός. Ιωάννα και έχω και ένα, όπως βλέπετε, ένα μαγαζί. Γιάννης Χατζής. Είμαι ιδιωτικός υπάλληλος, πολιτής. Παπαδοπούλου Ουρανία, είμαι καθηγήτρια, φιλόλογος. Είμαι φαρμακοποιός και λέγομαι Καμπανάρος Δημήτρης. Είμαι άνεργος και λέγομαι Σιαπλαούρας Δημήτριος. Εγώ είχα τεχνικό γραφείο ανελκυστήρων. Πετρόπουλος Τριαντάφυλλος λέγομαι. Τώρα βγαίνω στη σύνταξη. Λέγομαι Γιάννης Μπεγνής και είμαι ελεύθερος επαγγελματίας. Στεφανάτου Ρούλη είναι το όνομά μου. Αυτή τη στιγμή δεν εργάζομαι. Εγώ είμαι η Αλεξάνδρα Πετράκη. Έχω την επιχείρηση απέναντι κομμωτήριο. Δυστυχώς, ευτυχώς είμαι κομμότρια. Λέγομαι Κορίνα Οικονόμου και είμαι οδοντίατρος. Εμένα με λένε Ήριδα και αυτή είναι η φίλη μου η Δανάη και είμαστε και οι δύο 9 χρονών. Βασιλική είναι το όνομά μου, Τσακάρη, και είμαι αγρότησα και χορεύτρια. Καζάνα Σάβας, γραφείο τελετών στον Ταύρο από το 1970. Συνταξιούχος είμαι. Εκατερίνη λέγομαι, Συμπόνια. Είμαι υπάλληλος φαρμακείου και ονομάζομαι Γιαννικοπούλου. Γιαννικοπούλου Βεργίνια. Αργυρό θανάτου με λένε και δουλεύω σαν μαγείρισα σε ένα μαγαζί στα Εξάρχη. Εγώ έχω περίπτερο. Και με λένε η κυρία Γεωργία. Κλασικά.